αγαπημένη μας ομάδα, το Ελυσιακό μας, στη Γάμα Εθνική. Το σύνθημα «Άνοδος, άνοδος, Ελυσιακέ» δονούσε όλα τα αθηναϊκά γήπεδα. Ελπίζουμε και του χρόνου το ίδιο σύνθημα να δονεί τα γήπεδα, αλλά και τη μεγαλύτερη κατηγορία, για να ανεβάσουμε την ομάδα στην Εθνική. Θα κάνουμε ορισμένες απονομές σε ορισμένα σημαντικά πρόσωπα που έχουν διαδραματίσει κάποιο πολύ μεγάλο ρόλο στο σύλλογο του Ελυσιακού, ξεκινώντας από το Στράτο τον Κίγκυλα, τον οποίο θα βραβεύσει ο Κώστας ο Χερεκάκης. Βαγγέλης Τζιμάς. Τι να πρωτοπούμε για αυτόν τον άνθρωπο. Τόσα χρόνια κοντά μας, τόσα χρόνια δίπλα στην ιστορική ομάδα του Ελυσιακού. Παρακαλούμε τον κύριο Λούι να βραβεύσει τον κύριο Βαγγέλη Τζιμά. Τάκης Σταματόπουλος, ένας άνθρωπος, ένας ποδοσφαιριστής που τίμησε την ομάδα μας, αλλά και γενικότερα το ελληνικό ποδόσφαιρο. Παρακαλεί τον κύριο Νίκο Σαλκάνης να τιμήσει τον κύριο Σταματόπουλο. Ο προπονητής που κατάφερε να ανεβάσει την ομάδα μας στην Γάμα Εθνική. Παρακαλούμε τον κύριο Ηρακλή Κονοπάτσο να δει να βραβεύσει τον Ανδρέα τον Ματζούνη. Σύλλογος Πανεμάχων Προσφυριστών του Ελυσιακού με εκπρόσωπο τον κύριο Φόδωρο Κυριακού, θα θέλαμε να την αφορμήσουμε μια δημιουργική πλακέτα στην πλώκη ομάδα. Στον αρχηγό, τον Ταχυράη.
Ακροατήρων. Θα ήθελα να έρθει στο, να πάρει το λόγο ο κύριος Τάκης Οικονόμου, ο πρόεδρος του ΑΟΕ της Σιγαπού, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Κυρίες και κύριοι, φίλοι του νησιακού, σήμερα είναι μια μεγάλη μέρα και θα την περάσουμε όπως της αξίζει. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους ποδοσφαιριστές της ομάδας μας που αν και ερασιτέχνες εργάστηκαν σαν επαγγελματίες και κράτησαν ψηλά τη σημαία του νησιακού. Και τίμησαν το δάσκαλο στο μελεωμένο ήττα της φανέλας τους. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον προπονητή της ομάδος και στους συνεργάτες του. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Ποδοσφαιρική Επιτροπή που πέρασε πολλά αλλά τα κατάφερε. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους μεγάλους χορηγούς της ομάδος και σε όλους όσους προσέφεραν την οικονομική τους βοήθεια για να επιτευχθεί αυτό το αποτέλεσμα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Δήμαρχο Ζωγράφου, κύριο Βασίλη Θόδα, και στον πρόεδρο νομικού προσώπου του Δήμου Ζωγράφου, τον κύριο Γιώργο Γιανακόπλο, για την προσφορά τους στη σημερινή εκδήλωση. Παρακαλώ, δεν χρειάζεται ου. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους δυναμικούς και ηρωικούς φιλάθλους του Λυσιακού που έδεσαν το παρόν σε όλους τους αγώνες και τα αλλεπάλληλα μπαράζ εντός και εκτός έδρας. Είμαστε ικανοί, κάνουμε πολλά, αξίζουμε περισσότερα και γι' αυτό ο Λυσιακός μας υπάρχει 96 χρόνια. Σας ευχαριστώ και του χρόνου. Και τώρα, πριν τη μεγάλη στιγμή της απολογής του κυπέλλου, θα θέλαμε οι ποδοσφαιριστές του Ιντυσιακού ένας-ένας να έρχονται και να παίρνουν τα μετάλλια τους. Νίκος Λέκας. Yeah.
Κωνσταντινόπουλο. Δημήτρης Κασιανός. Ορφέας Παρασκευόπουλος. Δημήτρης Τσαραούσης. Ηλίας Τσουρέας. Πέτρος Συναμάτη. Αλέξανδρος Γανιμίδης. Γιάννης Αλεξάνδρου. Αντώνη Στόλα. Αντώνης Νικολόπουλος. Γιάννης Λιώνης. Αλέξανδρος Άγγελ. Ο αγαπημένος της Εξέδρας, ο Λόμπιλ. Της ομάδας, το φυσιοδραμιστή μας. Α, συγγνώμη. Άλεξ Πουλέρη, το ξέχασα. Και τώρα πάμε στο team της ομάδας, στον άνθρωπο με τα χρυσά χέρια που μειώνει το χρόνο των τραυματισμών, στον Δημήτρη τον Λεβέντη. Τον Άγγελο Μπάσιο, τον γυμναστή της ομάδας μας. Στον Αναστάσιο τον Δημουλιά, στον γυμναστή των Πανοφυλάκων. Στον Γιάννη τον Γκρίκα, τον προπονητή της ομάδας. Και στον Ανδρέα τον Ματζούλη, τον προπονητή της ομάδας. Βέβαια δεν ξεχάσαμε την Κώστα τον Κάνταρη, ο οποίος λόγω τραυματισμού δεν είναι εδώ κοντά μας. Τώρα θα παρακαλέσουμε τον δήμαρχο
θα παρακαλέσουμε τον Δήμαρχο της πόλης, τον Βασίλειο Θόδα και τον Πρόεδρο Φορτισμού και Αθλητισμού του Δήμου Ζωγράφου, τον Γιώργο Γιανακόπουλο, να απολύμουν το κύπελλο στην ομάδα μας, στον αρχηγό της ομάδας μας. Και ευχόμαστε την ίδια μέρα του χρόνου πάλι να ξανασηκώσουν το κύπελλο με το ίδιο τύπο.